χαρούμενοι πραγματικά αυτή η ομάδα μετά από τόσα πολλά χρόνια. Είναι στη β' εθνική κατηγορία. Νομίζω ότι το μέλλον ανήκει σε αυτήν την ομάδα. Υπάρχει ένας άνθρωπος πραγματικά σε αυτή την ομάδα που την έχει βοηθήσει τα μέγιστα, θα έλεγα. Είναι ο πρόεδρος μας. Πρέπει να στηριχθεί από όλους αυτούς τους άνθρωπος, γιατί πραγματικά αγαπάει πάρα πολύ αυτή την ομάδα. Έχει πολύ μεγάλα όνειρα για αυτήν την ομάδα. Και τώρα πιστεύω με τη στήριξη όλων εδώ στη Λαμία θα μπορέσει να κάνει πάρα πολλά πράγματα. Τώρα για να πετύχει η ομάδα αυτό που πέτυχε, είχα πει κάποτε ότι πραγματικά ο δρόμος δεν ήταν στρωμένος χιλιόμετρα, υπήρχαν πάρα πολύ μεγάλες δυσκολίες. Εμείς όμως όλοι στην ομάδα δεν ακούγαμε τίποτα, ήμασταν προσιλωμένοι στο στόχο μας, είμαστε από την πρώτη αγωνιστική πρώτη, κρατηθήκαμε πρώτη και αυτό τα λέει όλα. Ίσως πραγματικά συγχαρητήρια σε όλους, από τους φροντιστές της ομάδας, από τους προπονητές της ομάδας, από τη διοίκηση, τους παίχτες, τον κόσμο. Πραγματικά ήταν πολύ μεγάλη η βοήθειά του καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς, είτε στην έδρα μας είτε εκτός έδρας. Πραγματικά να ξέρουμε ότι μας βοηθήσανε πάρα πολύ τη φετινή χρονιά για να πετύχουμε αυτό που πετύχαμε. Έχω την αίσθηση ότι βλέπω ότι έχει αγκαλιάσει την προσπάθεια που γίνεται και πιστεύω ότι από εδώ και πέρα όλο και περισσότεροι θα αγαπήσουν αυτή την ομάδα, γιατί αν προσεχτεί αυτή την ομάδα μπορείτε να καλουργήσει. Τώρα έχουμε μια εβδομάδα μπροστά μας πραγματικής